Γεωργιάδης. Αθανασιάδης η κάθετη για τον Ήβιτς. Τέτα-τέτα αυτός με τον Κυριακίδη. Τα δίχτυα κουνιούνται 1-0 στην Τούμπα. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ στο 21. Με τον Ήβιτς να πετυχαίνει το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα και να γίνεται ο νούμερο 10 σκόρερ του ΠΑΟΚ στη σεζόν. Φωτάκης Ήβιτς, το άνοιγμα απελευθερώνει ωραία το παιχνίδι του ΠΑΟΚ στην άλλη πλευρά που έχει χώρο ο Έτο. Σαλπικίδης. Φωτάκης. Αυτός θα κάνει τη σέντρα σημαδεύοντας τον Ήβιτς. Κεφαλιά πάσα για τον Σαλπικίδη. Η πάσα για τον Αθανασιάδη. 2-0 ο ΠΑΟΚ με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Αυξάνει το προβάδισμα έναντι του Λεβαδιακού. Με τον Αθανασιάδη να πετυχαίνει ένα ακόμη γκολ. Το πέμπτο του στο πρωτάθλημα με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Φαβάλη θέλει να κάνει την τρίπλα στο Λάζαρ. Έχασε την μπάλα και ο Ρουμάνος δίνει για τον Αθανασιάδη. Σουτάρει ο Αθανασιάδης. 3-0. Δεύτερο γκολ για τον Αθανασιάδη στο σημερινό παιχνίδι. Μία assist στο πρώτο προς τον Ήβιτς και 2 γκολ στη συνέχεια στο 49 και στο 84. 3-0 οι γηπεδούχοι μπροστά. Ο Ζαουί γυρίζει πίσω την μπάλα στον Κουτσόπουλο και τώρα Φαβάλη. Μία ακόμη κάθετη από τον Αργεντίνο για τον Ναπολεόνι. Βγαίνει αρκετά από την εστία του ο Γλίκος. Πλασάρει ο Ναπολεόνι για το 3-1. 3-1 ο Λεβαδιακός, δευτερόλεπτα πριν από τη συμπλήρωση του τριλέπτου έξτρα χρόνου. Μειώνει το σκορ με τον Ναπολεόνι, ένα από τους παίκτες που ήρθαν από τον πάγκο για την ομάδα του Γιώργου Παράσχου, να κερδίζει τον Γλίκο στο τέτα-τέτ και να πετυχαίνει το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα στην τρίτη του συμμετοχή ως αλλαγή.